Την καλησπέρα μου παιδιά σε όλους. Αρχαία Πομπία, μια πόλη που σταμάτησε να ζει ξαφνικά το 79 μετά Χριστόν. Μια πόλη θαμμένη στις τάχτες ενός ηφαιστείου του Βεζούβιου. Σε αυτή την πόλη έκαναν οι αρχαιολόγοι ένα ακόμα συγκλονιστικό αρχαιολογικό έβριμα. Πριν το αποκαλύψουμε όμως, ας δούμε πρώτα πού βρίσκεται η αρχαία Πομπία. Η Πομπία βρίσκεται νότια της σημερινής πόλης της Νάπολης, προς την πλευρά της Τυρινικής θάλασσας της Ιταλίας και μόλις 12 χιλιόμετρα μακριά από το διάσημο ηφαίστειο τον Βεζούβιο. Αρχικά ξέρουμε πως κατοικήθηκε από τους Έλληνες τον 5ο αιώνα προ-χριστιανικής χρονολόγησης. Το έφορος έδαφος και το εξαιρετικό κλίμα των ακτών της Καμπανίας οδήγησαν την πόλη της Πομπίας να εξελιχθεί σε μια όμορφη και πλούσια πόλη. Ο πληθυσμός της, σημειώσατε, στα αρχαία χρόνια έφτανε περίπου τους 20 με 30.000 κατοίκους και πραγματικά δεν είχε να ζηλέψει μια σημερινή πόλη τίποτα απολύτως. Η τοποθεσία της σε κορυφή λόφου και το κλίμα της την χαρακτήριζαν ως το καλύτερο θέρετρο της αρχαίας Ρώμης. Πολλοί πλούσιοι Ρωμαίοι έκτισαν εκεί τις όμορφες εξοχικές επαύλεις διακοσμημένες με ποικίλα έργα τέχνης, καλλιεργώντας παράλληλα αμπέλια πάνω στους γόνιμους ηφαιστειακούς λόφους της περιοχής. Μέχρι και την έκρηξη του 79 μετά χριστιανικής χρονολόγησης, οι κάτοικοι της περιοχής θεωρούσαν τον Βεζούβιο ως ένα απλό βουνό. Μέχρι και ο Στράβωνας αναφέρει ότι ήταν ένα απλό όμορφο βουνό σκεπασμένο με ωραίους αγρούς, εκτός από την κορυφή του, η οποία ήταν επίπεδη και μαύρη, χωρίς να έχουν συνδέσει το βουνό με ένα ενεργό ηφαίστειο. Ενώ πρέπει να σας πω ότι στην οικία του Φαύνου είχε βρεθεί και η χαρακτηριστική απεικόνιση του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην μάχη της Ιησού, έτσι όπως τον έχουμε γνωρίσει όλοι. Τώρα, πριν πάω στο έβριμα, να υπενθυμίσω όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι να κάνετε εγγραφή και φυσικά όσοι έχετε κάνει ήδη εγγραφή και βλέπετε αυτό το βίντεο να κάνετε like και αν θέλετε φυσικά να το κοινοποιήσετε. Εκεί λοιπόν στην αρχαία Πομπία ανακαλύφθηκαν οι σκελετοί δύο ανδρών, πηγαίνουμε στο έβριμα, ηλικίας άνω των 50 ετών, οι οποίοι έχασαν τη ζωή τους από τον σεισμό που προηγήθηκε της έκρηξης του Βεζούβιου το 79 μετά χριστιανικής χρονολόγησης. Όπως υπογραμμίζουν τα ιταλικά μέσα ενημέρωσης, πρόκειται για μία ακόμα πτυχή της ανθρώπινης διάστασης της συγκεκριμένης τραγωδίας, του σεισμού και της έκρηξης, που μέσα σε 2 ημέρες έσβησαν κάθε ίχνος ζωής από την πόλη της κάτω Ιταλίας. Να σας υπενθυμίσω ότι παρόμοιος σεισμός είχε προηγηθεί πριν από το 79. Οπότε οι κάτοικοι έπρεπε να το είχαν ψηλιαστεί. Πολλές φορές είχε τύχει να γίνουν διάφοροι σεισμοί, αλλά δυστυχώς δεν έφτασε αυτό για να καταλάβουν οι κάτοικοι ότι από κάτω, κοντά στην περιοχή τους, κοχλάζει ένα ενεργό ηφαίστειο. Τώρα, για ποιο λόγο εντυπωσιάζει το έβριμα? Ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο αυτό το έβριμα είναι τόσο εντυπωσιακό όπως και τόσα άλλα που έχουν βρεθεί στην Πομπία? Και πιστέψτε με, έχουμε να κάνουμε πάρα πολλά αφιερώματα για την αρχαιολογία που παρουσιάζει η αρχαία Πομπία. Οι δύο σκελετοί λοιπόν βρέθηκαν, προσέξτε, σε κτίριο στο οποίο λειτουργούσε ένας μεγάλος φούρνος και κατάστημα για την πώληση του ψωμιού. Ακριβώς λοιπόν έτσι όπως λειτουργούν σήμερα πάνω κάτω οι κοινωνίες μας. Παράλληλα, κοντά στους σκελετούς των δύο ανδρών, οι αρχαιολόγοι εντόπισαν 6 αρχαία νομίσματα που πολύ πιθανόν θα μπορούσαν να ανήκουν σε αυτούς τους άντρες ή ακόμα και σε αυτόν ο οποίος πουλούσε ή τα ψωμιά και προφανώς τα χρησιμοποιούσε ως συνάλλαγμα. 2 εκ των οποίων ήταν αργυρά, 1 περιδέρεο και σειρά από αμφορείς, ενώ υπενθυμίζουμε ότι έχουν βρεθεί μέχρι και αρχαίες μπειραρίες και pub, οι οποίες ήταν πανέμορφες και μάλιστα θα λέγαμε δηλαδή στιλάτες μέχρι εκεί που δεν πάει.
θα τις δείξουμε σε επόμενα επεισόδια, καθιστώντας έτσι την Πομπία από άποψη αρχαιολογικού τουλάχιστον ενδιαφέροντος παγκοσμίως μοναδική για τα ευρήματα που παρουσιάζει. Οι δύο αυτοί κάτοικοι της αρχαίας Πομπίας, όπως προκύπτει και από την στάση των σκελετών, καταπλακώθηκαν από τους τοίχους του δωματίου μέσα στο οποίο είχαν προσπαθήσει άδικα να βρουν καταφύγιο. Πιστέψτε με, η αρχαία Πομπία, η κοινωνία της και ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούσε όντως δεν είχε να ζηλέψει τίποτα απολύτως από τις σημερινές κοινωνίες στις οποίες διαβιώνουμε εμείς. Να με συγχωρέσουν οι αγαπητοί τηλεθεατές, αλλά αποφάσισα να μην δείξω τα ευρήματα με τους σκελετούς λόγω της μακάβριας φύσης τους. Όσοι φυσικά θέλουν όμως μπορούν να διαβάσουν το άρθρο στη σελίδα της Ναυτεμπορικής, όπου υπάρχουν και οι χαρακτηριστικές φωτογραφίες από όπου και οι πληροφορίες της σημερινής εκπομπής και φυσικά σύνδεσμο παύλα link για την Ναυτεμπορική μπορείτε να βρείτε ακριβώς κάτω από την περιγραφή του σημερινού του βίντεο. Αυτά για τα ευρήματα της αρχαίας Πομπίας. Όπως σας είπα και πριν από λίγο, κάντε like σε αυτήν την εκπομπή, κοινοποιήστε την και θα ξανακάνουμε πάρα πολλές εκπομπές με αφιερώματα για την Πομπία, γιατί είναι συγκλονιστικά τα ευρήματα που έχουν γίνει και αυτό ήταν μόλις ένα από τα πολλά που έχουν βρεθεί. Αυτά από μένα, συνεχίστε να βλέπετε βίντεο στο κανάλι και φυσικά όσοι είστε πρώτη φορά ρίξτε μια ματιά στην αρχική του καναλιού και τα λέμε τις επόμενες ημέρες. Καλό βράδυ από μένα, να είστε όλοι καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Καληνύχτα.